φιλαρέτη Μπούτζιου, Θεσσαλονίκη, Σουκουτζού. Είμαστε εδώ στην κουζίνα. Φτιάχνουμε μακαρόνια με κύμα. Αυτό πια δεν είναι σκατά. Κατορκίζομαι, δεν είναι σκατά, μπρο. Μαλάκα, ποτέ έχεις πάλι. Σταμάτα να χέσεις, μπρο. Εδώ, δες εδώ, ΠΑΟΚ, μπρο, γιατί κάθε. Γιατί κάτι, μπρο. Άμα αναρωτιέσαι πώς πάει το μαγείρεμα, λοιπόν, αυτός είναι ο Δήμος που έκαψε μόλις το χέρι του, το βάλαμε μέσα στην κατσαρόλα. Βάλε το λίγο στην κατσαρόλα. Για να κάνει κανένα μπαμ. Γιατί να κάνει μπαμ, νερό. Ωραία, βάλε τα... Άνοιξε αυτό το κουτί με τα μακαρόνια. Λοιπόν, επειδή η Φιλαρετή δεν ξέρει τι σημαίνει κουτί με μακαρόνια, ας κάνουμε ένα μάθημα. Αυτό εδώ λέγεται κουτί και πάνω έχει μακαρόνια. Άρα συμπεραίνουμε πως μέσα θα έχει μακαρόνια. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, άνοιξε και ρίξε το μισό πακέτο μέσα. Άρα, μαλάκα. Δεν θα σχολιάσω. Όπως είναι το ολόκληρο, το μισό. Ξαντιαφαμένη πιο πολύ. Εσύ ακόμα καίγεσαι. Ναι. Γιατί το έκανες αυτό καν? Γιατί νόμιζα ότι ήταν βρώμικη κατσαρόλα και λέω ας το ακουμπήσω. Είμαι το πιο ηλίθιο άτομο στον κόσμο. Πεθαίνω, γάμω την πουτάνα μου, πεθαίνω. Αλλά φτιάξαμε μακαρόνια. Αμήν. Να δούμε αν είναι ωραία. Προχωρήσουμε σε οικογενειακές ιστορίες. Φάγαμε. Και εμένα, μπρο. Girl, what the fuck is you? Πού ήρθαμε? Σεξου ρε βλάκα, πόπο. Ήρθαμε σεφσού. Σεξου. Σεχσού, δεν ξέρω. Φέρε στο κεφάλι μου. Φέρε το τσιγάρι μου. Έχω το τσιγάρο, φίλε. Ανέβασε λίγο τη μπλούζα και ανέβασε και μαζί το παντελόνι. Πού έχει χώρο. Θα φαίνομαι κόφτιος. Αυτό είναι το point. Πίνουμε τον πάθο σαν ήδη.